Λοιπόν, παιδιά, βλέπετε όπως βλέπετε εδώ πέρα είμαστε στο παλιό Friv και συγγνώμη που είχα να κάνω τόσο καιρό βίντεο, απλά είχα κάτι προβληματάκια. Εδώ πέρα θα σας δείξουμε ένα ολοκληρωμένο version του πώς να βρείτε το Friv. Τα links θα είναι στο description. Πρώτον, αν θέλετε μια τέτοια να βάλετε το raffle από εδώ, το οποίο παλιά το Friv, τα παιχνίδια, το animation τους έβγαινε από το Flash Player, το οποίο Flash Player έχει καταργηθεί από το 2020. Γι' αυτό τώρα υπάρχει αυτό το Raffle RS. Εδώ πέρα παίρνετε Chrome Google Extension, καταργήσει από το Chrome, εγώ το έχω ήδη, βάλετε στις προσθήκη, σας δείχνει. Βλέπετε πως είναι το παλιό Friv. Τώρα ποιος όλοι παλιά πηγαίναμε στο σχολείο, μας έλεγε η δασκάλα παίξτε παιχνίδια στο Friv. Και ορίστε μια παλιά μέθοδος, η οποία μπαίνετε στο παλιό το Friv, όλα τα παλιά τα παιχνίδια. Φυσικά όλα δεν μπαίνουν όλα, δοκιμάστε τα. Νομίζω το Pac-Man μπαίνει. Το Pac-Man μπαίνει. Έλα μπες. Okay. Φαίνεται ότι είναι ένα νοσταλγία place και να μην παίζει σχεδόν κανένα παιχνίδι, αλλά κάθεσε λίγο να δοκιμάσουμε λίγο και το... Δοκιμάσουμε για αυτό το Flash Simulator και να σβήσουμε αυτό και πώς να αλλάξω το βίντεο. Ωραία. Δοκιμάσαμε τώρα ένα άλλο Flash Simulator. Αν πιάσει αυτό το Flash Simulator θα σας πω να κατεβάσετε αυτό. Τέλος πάντων δεν πιάνει. Δεν πιάνει. Απλά σε βάζει εδώ, δεν κάνει κάτι. Αυτό είναι χειρότερο. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Συγγνώμη που είχα να κάνω τόσο χειρό βίντεο. Έτσι τελειώνει το βίντεο. Απλά φαίνεται να μην μπορείς να παίξεις κανένα παιχνίδι που παλιά γινόταν νομίζω να παίξεις. Ή μπορεί να κάνουν κανένα update για κανένα Chrome Portable για να μπορείτε να παίξετε και τα παιχνίδια. Δεν πειράζει, πώς να μπείτε στο παλιό Friv θα είναι τέτοιο του βίντεο, απλά πολλοί μου γράφετε στα σχόλια, ας πούμε, δεν μπορούμε. Τώρα τα έχουν σβήσει νομίζω αυτά τα σχόλια, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο, γεια σας.